Μαλάκα είδε καμιά καλή ταινία τώρα τελευταία. Μαλάκα χθες βγήκα από το βίντεο κλαμπ το Ring το 2 μαλάκα. Είναι πολύ τρομακτική ταινία. Πρέπει να τη δεις. Πώς πάει κόντως? Είναι μαλάκα μια γυναίκα εκεί πέρα, παίρνει μια ταινία, την νοικιάζει, τη βλέπει και μέσα σε μια εβδομάδα πεθαίνουν αυτοί και όλοι οι συγγενείς μαλάκα. Μαλάκα. Την μέρα που την είδα μου έχει βγει το σκατό τώρα σε 10 λεπτά θα περάσει μια ώρα μαλάκα. Θα περάσει μια εβδομάδα και για μένα μαλάκα. Μαλάκα μου λες γιατί είμαι και εγώ μαζί. Μαλάκα έχω συστήσει μου. Δεν θα σε πάρει και εσένα μαζί μαλάκα. Δεν τα πιστεύω εγώ τέτοια πράγματα, αλλά. Μαλάκα πιστεύετε γιατί την έχω πάθει μια φορά. Φύλαγε τα ρούχα σου για να στα μητέρα σου, μαλάκα. Μαλάκα. 3, πάμε. Δεν πάει κανείς πουθενά, πέρασε μια εβδομάδα. Την πούτα με. Δεν φτάνει. Μία ακόμα τραβάς.